Καλησπέρα αγαπητά μου πλάσματα. Βρισκόμαστε σε ένα στούντιο στο Ντουμπάι, σε έναν ουρανοξύστη ή αλλιώς στο τρίτο όροφο των γραφείων του Cool Crips στην Δάφνη. Δίπλα μου είναι ο Σπύρος Ταντανίδης, ένας λευκός τετραπληγικός άντρας με ελαφριά αξίριστος, με κοτσίδι στα μαλλιά. Κάθεται πάνω σε ηλεκτροκίνητο αμαξίδιο, φοράει τζιν και μαύρο φουτεράκι Cool Crips. Και είναι και δεμένος πάνω στο αμαξίδιο για να μην τον χάσουμε. Στα αριστερά σας, ο Γρηγόρης Χρυσικός, στα αριστερά μου, στα δεξιά για σας, ο Γρηγόρης Χρυσικός, με λευκό δέρμα, γαλαζοπράσινα, εκφραστικά, σμαραγδί μάτια. Λαδί μάτια. Δεν μου αρέσει να λέω λαδί. Τι πάει εσύ. Με μάτια που θυμίζουν Παρθένο ελαιόνα στη Μεσσηνία, απερίγραπτο μουστάκι και μουσάκι ό,τι έχει φτιάξει, μαλλί μήνες ακούρευτο και με ρίζα 6 παλάμες. Τα φρυδάκια του είναι ωραία τοξωτά και γαϊτανοφρύδικα. Φοράει κόκκινο φουτεράκι Cool Crips. Δεν θυμάμαι το παντελόνι και δεν το βλέπω από εδώ πέρα. Τζινάκι λευκό. Τζινάκι λευκό. Όχι λευκό, ανοιχτό. Και στο λαιμό του βλέπετε και ένα μικροφωνάκι πέτου. Τώρα, στο βάθος έχουμε κάτι καλτσούλες, Cool Crips, διάφορα μπλιμπλικια που έχουμε φτιάξει εδώ πέρα. Αλλά το βασικότερο από όλα είναι μια τσαγέρα και ένα μικρόφωνο μέσα σας, γιατί έχουμε έρθει να κάνουμε podcast. Ο καθένας έχουμε το τσαγάκι του εδώ για να πιούμε. Και πίσω είναι πεταμένα κάτι ρούχα, νομίζω. Ναι, από πίσω μου. Ναι, άπλυτα είναι. Δεν μυρίζουν πολύ. Λίγο υδρότα και λίγο. Σας κάνουμε και οσφητική περιγραφή που λέμε. Ναι, γιατί έχουμε και άπλυτα και τσαγέρα και μικρόφωνο εδώ. Και έχεις τη μικρόφωνο, τι με έχεις φέρει? Λοιπόν, άκου. Ήρθαμε εδώ για το disability. Το T όμως με αγγλικό T, T-E-A. Το οποίο είναι το νέο μας project, το οποίο είναι συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρωπαϊκό Σώμα Αλληλεγγύης. Εγώ δεν έχω ενημερωθεί. Δεν έχει σημασία. Εντάξει. Σημασία έχει το αποτέλεσμα. Και όχι μόνο αυτό, ο επίσημος τίτλος έχουμε και ελληνικό και διεθνή. Ποιο θες πρώτο? Το διεθνή. Ο διεθνής είναι Spilling Tea on Ableism. Ελληνικός. Και ο ελληνικός. Βγάζοντας στη φόρα τα άπλυτα του μεσαναπηρισμού. Και είδα τι έκανες εκεί. Το έπαιξα ωραία. Οπότε φαντάζεσαι τι θα κάνουμε. Όχι. Θα κάνουμε συνταγές για τσάι και... Λοιπόν, εγώ βάζω πάντα μαλακτικό και μετά, όταν τελειώσει την πλήση, το γρήγορο, για να έχουν έτσι ένα άρωμα φρεσκάδας, να είναι πιο απαλά. Maximum 40-60 βαθμούς, όχι παραπάνω. Ωραία. Πέρα από την αποτυχημένη χορηγούμενη, που δεν βρήκαμε χορηγό για μαλακτικό, αυτό που θα κάνουμε εδώ είναι να μιλήσουμε για ζητήματα αναπηρίας. Η διαφορά είναι ότι πρώτον μιλάμε τα ίδια τα αναπηρία άτομα για ζητήματα αναπηρίας, το οποίο είναι δυστυχώς λίγο σπάνιο. Αυτοεκπροσώπηση. Αυτοεκπροσώπηση. Επαγγελματής ανάπηρη. Ακριβώς. Και θα αναλύσουμε διάφορες θεματικές. Όμως το plot twist στη δικιά μας περίπτωση είναι ότι οι θεματικές δεν τις διάλεξαμε εμείς, τις διάλεξε το κοινό. Γιατί πριν φτιάξουμε για γυρίσματα. Δημοκρατία. Καιρό τώρα πριν, ζητήσαμε από το κοινό να επιλέξει από μια δεξαμενή 20 και βάλε θεματικών και έχουμε διαλέξει 10 επικρατέστερες. Απλά άμα κάτσουμε εγώ και εσύ εδώ πέρα και περιμένουμε τις επικρατέστερες και συζητάμε, το τσάι μου θα κρυώσει, το ξέρεις αυτό. Εντάξει, τώρα θα συζητήσουμε όλες τις θεματικές. Σε κάθε επεισόδιο θα διαλέγουμε και από μία και θα κάνουμε μια εκτενή ανάλυση είτε μόνοι μας, είτε με κάποιον ή κάποια καλεσμένη ή καλεσμένο, που θα δώσει ένα added value που λέμε στο χωριό, μια προστιθέμενη αξία στην συζήτησή μας. Άρα έχουμε πολλά να κάνουμε και πολλά να πούμε. Αρκετά ενδιαφέρον αυτό. Να πούμε επίσης ότι το περιεχόμενο θα είναι προσβάσιμο, γιατί θα έχει υπότιτλους closed captions τόσο στα ελληνικά όσο και στα αγγλικά, γιατί κάνουμε και διεθνή καριέρα. Και για κοφά και για βαρικό άτομο. Ακριβώς. Με χαρακτήρες ανά δευτερόλεπτο όπως πρέπει να είναι. Βέβαια, το περιγράφουμε εμείς την εικόνα. Πάντα χαίρομαι να λέω πόσο όμορφα είναι τα μάτια σου. Έχεις να βάλουμε κάτι άλλο ή να φύγω να έρθω αύριο για το επόμενο? Όχι, νομίζω έχουμε πει τα πάντα στο κοινό μας. Εν τω μεταξύ, το κοινό είναι για οποιονδήποτε. Δεν έχουμε στόχευση ότι είναι μόνο για ένα αναπηρά άτομα ή μόνο για μια αναπηρά άτομα. Όποιο άτομο θέλει να μάθει ή να ακούσει ένα νούρισμα για να πέσει για ύπνο, μπορεί να παρακολουθήσει, να δει ή να ακούσει το vidcast μας και να περάσει όμορφα. Κάθε πώς θα βγει? Τα επεισόδια θα βγαίνουν κάθε εβδομάδα.
Θεού θέλοντος και Μοντέρ επιτρέποντος. Και ενδιάμεσα σε αυτά θα σας στέλνουμε που και που ερωτησούλες στα social media. Παρακολουθείτε το κανάλι μας στους Cool Creeps ή στα story για να μαζεύουμε ερωτησούλες τις οποίες θα απαντάμε στο τέλος κάθε επεισοδίου. Τα είπα καλά. Καλώς. Stay tuned.